Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάδας ελέησον ημάς. Κύριε Ελλάς της αμαρτίας ημών δέσποτος χώρος της ονομίας ημίν. Αγία της εξαιτίας της ασθενείας ημών ένικεν των ματώσεως. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγίασον το όνομά σου. Ελθέρω βασιλεία σου, το θέλημά σου, όσο τον εκκλησίες. Τον άρτον ημών των ευρωίων δώσεων του σήμερα και άφηση με τα θρήματα ημών, ως και εμείς εφήμες τους φρέτες ημών, και εμείς ενέγγιση μας, πειρασμόν ουδαρής ημάς, από του πονηρού. Ότι σου στην η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Οι μάρτυρες σου, Κύριε, Σκότες, αρκιμισή,
εκκλησίας ανεωθήσε, εκκλήστησαν του αίματος ημών, εις τα συνολικά σποντάς εξήρανε, εξπαγήμωνατε, και των πιστών το πλήρωμα, τους φόρους των ασωμάτων εξεπλήξατε, το Θεό στεφάνι πόλη παρίσταστε, προς τον αμάστος πρεσβεύσατε, υπέρ των στοιχών ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαιαή και εις αιώνους των αιώνων. Αμήν. Θεοτό και εσύ, αμεγροσία αληθινή, δίπλας της ασάτων καρπών της ζωής. Σε οικετεύουμε πρεσβευδέσιμα μετά των Αποστόλων και πάντων των Αγίων. Ελεηθήνε τα ψυχάς ημών. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η επίσημο, δόξα σε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαιαή εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πατερά και Υιό. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τα σωτήρης της Παναχάντου και Παναμόμου Αγίας Αφρικρός, την άμυ του Τιμίου και Ζωοποιού του Σταυρού, προστασίες των Τιμίων, εκουρανίων δυνάμεων σωμάτων και εσείς του Τιμίου εδόξου προφήτου του Αβρώμου, και βαπτιστού Ιωάννου των Αγίων δόξων και παρεπίμων Αποστόλων, των Αγίων εδόξων και καλλινήτων μαρτύρων των Ασσύριων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Αγίου δόξου Μεγάλου Μάρτυρος Δημητρίου του Μυροκλήτου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Αγίου δόξου Αποστόλου Φιλίππου, του Αγίου Πατρός ημών Καλλινίκου Επισκόπου Εδέσης, του Αγίου δόξου Μεγάλου Μάρτυρος και Αιματικού Πανελεήμονος, των Αγίων δόξου Πισαράκων των Μαρτύρων, των Ευνηδίων της Σεβαστίας Μαρτυρισάνων, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Ιταρίνου του Μεγάλου, των Αγίων Σαβαϊτών Πατέρων και των Αγίων Σεμαρτύρων των Σκλαβένων και της Παλαιστίνης και πάντων των Αγίων ελεήσει και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε τον Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό τον Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό τον Βασιλείμον και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριο. Κύριε ο Θεός μου μεγαλύτερης πόσα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ενεργήσω αναμαλώμενος προς το σημάδι. Εκτείνων των ουρανών ως υπέρνων στεγάζομαι δίδαση με υπεργό αυτού. Ότι χθες νεύει την επίβαση αυτού περιπατών εσωτερικών ανέμων. Ο ποιόν τους αγγέλους από τα πνεύματα και τους λειτουργούς ασυγκοπήρους του όρους. Ο θεμελιώδη γίνεται την ασφάλεια να αυτήσει ου πληθύσε εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσος το σημάδιο των περιπόλαιων αυτού, επί των ωραίων στήσεων δείγματα. Από επιτιμήσεως του φρέφουσονται από την πρώτη σου διδιάσωση. Ανεβαίνουν στους τόρους και κατεβαίνουν στους παιδεία εις τον τόπο όνα θεμελίωσας αυτά. Όριον έτο όπου παρολέσονται, τους επιστρέψει καλύψε τη γη. Ο εξαποστέρων πηγάς επαράξει, αλλά μέσω των ωραίων διαλέσσονται ύδατα. Ότι ούσουν πάντα τα θηρία του αγρού, προσδέξονται όντα κριτής από αυτόν. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει εν μέσω των πετρών δώσει φωνή. Ότι ζωή εκ των εκπερών αυτό που καρπού τον έργο σου χορταστήσεται η γη. Ο εξανατέρων χόρτος της πίνεσης και πρώην τη δουλεία των ανθρώπων, το εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδία ανθρώπου, του υλανείται πρόσωπο εν ελαίο και άρτος καρδία ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου εγκέντρου του Λιβάνου ευτύχεστα. Εμείς του Κύριε μου σέψου το ροδίο η κατοικία εγείται αυτός. Όρυτα ψηλά τα σελά της πέτρα καταπηγή της λαγωής. Επίσης ειρήνης και ρούς ο ήλιος έπνων τη δύση αυτού. Έδους σκότος και υγιέν τον ήξεν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό πρόσιν αυτής. Ανέβηλες ο ήλιος και συνήθισαν και εις τασμάνδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργο αυτού και επί την εργασία αυτού ως της πέρας. Όσα μεγαλύτερη τα έργα σου, Κύριε, πάντα η σοφία επίησα, εμπληρώτη η γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετάουν ούτε στην αριθμό ζώα μικρά με τα μεγάλα. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκους ούτως ον έμπλασας εν πέτειν αυτή.
Πάντα προσδοκώσει του με την τροφή αυτών εις εύκαιρον τόντος σου αυτής συλλέξους. Ανοίξα τόσο την κύρα τα σήματα πλαισίσονται Χριστόιτος, αποστρέψα το θεσού το πρόσωπο ταρακτήσονται. Ανταναλείς το πνεύμα αυτών και εκρύψουσι και ειστοφούν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και εκτιστήσονται και αναγεννείς στο πρόσωπο της γης. Βλέπονται και τη γη και ποιόν αυτήν τρέμει ο απλόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίω τη ζωή μου σε όλο το Θεό μου σου πάρω. Η δυνθή αυτό η διαλογή μου εγώ δεν εμφανίσω με την ευκαιρία. Εκλείπει ένα μαρκολί από τους γης και άνω ποιος θα βγει πάση με αυτούς. Ευλόγη ψυχή μου το Κύριο. Ο ήλιος έμουν τη δύση να βγω του σκότος και η γέννη τον νύξ. Όσε μεγαλύτερη τα έργα σου Κύριε πάντα εν σοφία επίηστα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε δόξα σε. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Εν της άνθεν ειρήνης και της εμπειρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Εν της ειρήνης του σήμαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Εν των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Εν των αρχιεπισκόπου ημών Ιωήλ του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Εν του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και το καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοκρίστου ημών Θεότου του Κυρίου δεηθόμεν. Εν της κόμης κοινωνίας ταύτης πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη ήκουνταν εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Παιδευτρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Πετρεών των οδικορούντων όσων των καμνών των εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Πέτρουις με ημάς που πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Λαούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητήν. Παναγίας εν κράτου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και εν Παρθένου Μαρίας και τα πάντα των Αγίων Μονεύοντες, Θεαφούς και Αγίους και πάσαν την ζωή όρους στο Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει συ πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Yeah.
Ουρανούς
Yeah.
Θεός και των επινισταμένων επεμελητρωσέμε. Ο Θεός αντιλήπτον ο ελαιός σου προφάσει. Βασιλειών τρίτης του ανάγνωστου. Σοφία πρόσχομεν. Έστι Σολομών κατά πρόσωπο του εκκλησιαστηρίου Κυρίου ενώπιον πάσης εκκλησίας Ισραήλ και διαβέτασε τα σκέρας αυτού εις των ουρανών και είπε: Κύριε ο Θεός Ισραήλ, πού πέστη η φως, εσύ Θεός εν το ουρανό άνω και υπέρ της γης κάτω. Τι ουρα ο ουρανός και ο ουρανός του ουρανού που αγγίζος είσαι. Πλην και ο οίκος ούτως ον οκοδόμησα εν ονόματί σου. Και επιβλέψει επί τη θέση είναι ο Κύριος Θεός ο Θεός Ισραήλ, ακούει της δεήσεως και της προσευχής. Εις ο δούλος σου προσεύχεται ενώπιον σου προσές σήμερα. Του είδε τους οφθαλμούς σου ηλαιωμένους εις των οίκων τούτων ημέρας και νυχτός εις των τόπων τούτων ον είπας. Έστε το όνομα μου εκεί, του εισακούει της προσευχής. Εις προσεύχεται ο δούλος σου εις των τόπων τούτων ημέρας και νυχτός. Και εισακούσει της ίσως του δούλου σου και του λαού σου Ισραήλ, αν προσέψετε εις των τόπων τούτων. Και εσείς ακούσει εν τον τόπο της κατοικήσεως στον ουρανό και ποιήσεις και ήλιος έσυ. Προφητείας η Εζεκήλ του ανάγνωστο. Σοφία πρόσχομεν. Έστε από τις ημέρας της οχώρης και εφέκει να ποιήσουν οι ιερείς επί το θυσιαστήριο τα οροπρακτώματα ημών και τα του σωτηρίου ημών και προσδέξουν ημάς λέγει Κύριος. Και επέστρεψέ με κατά την οδό της πύλης των Αγίων της εξωτέρας της περπούσης κατά ανατολάς και αυτή και κλεισμένη. Και είπε Κύριος προσμένη. Η πύλη άφη και κλεισμένη έστε, που καλυπτήσετε και ουδείς που μη διεύθυνη αυτής, ότι Κύριος ο Θεός Ισραήλ ελεύσεται δι' αυτής και έστε και κλεισμένη. Διότι ο ηγούμενος ούτως καθίσεται εν αυτή, του φαγεί άρτων ενώπιον Κυρίου. Κατά την οδόν του Ελάμ της πύλης εξελεύσεται και κατά την οδόν αυτό εξελεύσεται. Και εισήγαγε κατά την οδόν της πύλης της προσφορά, κατέναντι του οίκου και είδων και ιδού πλήρης δόξης ο οίκος του Κυρίου. Προφητείας Ισραήλ του ανάγνωστου. Σοφία πρόσχομεν. Κάθε λέγει Κύριος, πάντα τα έτη συνήθως ανάλογα και συναρτήσονται άπτες εις αυτόν. Τις αναγγελεί τα αυτά ή τα εξαρτής της ακουστά τη ισχυρή, αγαγέτωσαν τους μάρτυρες αυτών και δικαιωθήτωσαν και υφάτωσαν ενδεικτή. Γίνεστε μου μάρτυρες και εγώ μάρτυρες, λέγει Κύριος ο Θεός, και ο πες, όν εξελεξάμιν την αγνώστη και πιστεύσετε και συνείτε ότι εγώ είμαι. Έμπροστε μου ούκα γίνεσαι ο άλλος Θεός και με θεμέ που πέστε. Εγώ ο Θεός και ουκ έστι πάρεξα και μου σώζω. Εγώ ανήκεινα και έσωσα, πολίτησα και ουκ εν ημίν Θεός αλόγιος. Εμείς εμείς μάρτυρες και εγώ Κύριος ο Θεός. Έτσι επαρκής εγώ είμαι και ουκ έστι ο εκ των χειρών εξελούμενος υπηίσου. Και τι θα αποστρέψει αυτό, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, ο λυτρούμενος ημάς ο Άγιος Ισραήλ. Οίκουμεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας οικονομικούμεν. Είπαν το κάτω ο Θεός των πατέρων ημών και αμεθάσου επάπουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλαιός σου, δε αμεθάσου επάπουσον και ελέησον. Ιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιωήτων, αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της συνθιστό ημών αδελφότητος. Ιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων σου πάντων, ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, του κατοικούνου και παρεξημούντων αυθεντικών και καινορία ταύτων οριτών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Και τη δεόμεθα υπέρ
καλύων και ειδήμων κοιτών, της Αγίας Εκκλησίας τάφης και πάνω των χρονοπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εμπάθεν σεβοσκημένων και των απαντάκου ορθοδόξων. Ιδέομεθα υπέρ του καθοθολούμε και καλλιεργούνται το Άγιο και πανσέπτωνα ότι το κοπιόν του Ιερουσαλήμ και υπέρ του περιεστώτος λαούς το αποδεχομένου του Παρασουμέγα και πλουσίων έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον Κύριε την εσπέρα ταύτη αναμαρτήτως φυλακτείτε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Και είναι το Κύριε το έλεος εφημάς, κατά περιπίσαμε επισέ. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνειδησών με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε φωτισών με τις δικαιώματά Σου. Κύριε το έλεος σου στον αιώνα, τα έργα των χειρών Σου επιβαρύνεις. Συ πρέπει ένωση, πρέπει ύμνος. Συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι. Νυν και αΐτε εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσουμε την εσπέρνην δέησιν ημών του Κυρίου. Αντιλάβουμε λέξουν και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Εσπέρα που πάσα τελείαν Αγίαν ελληνική και ένα μάρτι των κρατή Κυρίου ετησόμεθα. Άγγελον ειρήνης των οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Και άνθρωπον των μαρτίων και των μελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Καλά και συμφέροντας τις ψυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Χριστιανάτα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα να με πέσει τεχνικά και καλή απολογία, την επιφορέλου ρήματος του Χριστού ετησόμεθα. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπαρθέτου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων κλιμονεύσετε σε αυτούς και αλλήλους και πάσα την ζωή ημών, στον Θεό παραρχόμεθα. Αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νύχτια και στους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Ας κεφαλάς ημών το Κύριο κρίνομαι. Το κράτος της Βασιλείας σου προηγουμένων και δεδοξασμένων, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιησούς ζωηφόρος σταυρός της ευσεβίας το αίτηθον τροπέων, η θύρα του παραδείσου, όταν πιστός Κύριος, το της Εκκλησίας περιτύχης Ιού εξυφάνιστε, εις δωρά και κατοίκητε και κατεπόθη του θανάτου εν δυναμής και εισώθημε από γης προς ουράνια. Όπονα καταμάει
οδηγός των ασθενούντων, ιατρός η Ανάστασης, απάντων είτε Θεόδωρον, ο ανυψώσας ημάς, εις τώρα πεσόλας αυρετήμιε, ο διαλέμητε τη φθορά και εξήλθησεν η
Ούτε μέσα στην εκκλησία, ούτε στην εορτή της εκκλησίας, ούτε στον δρόμο που είναι απ' έξω από την εκκλησία.
Εν πάση περιπτώσει, τους έδιωξε ο Χριστός, τους έβγαλε από τον ναό, πάλι με τα ίδια λόγια. Μη ποιείτε τον οίκο του πατρός μου, οίκον εμπορίου και σπήλαιων ληστών. Έχουμε δεύτερη μαρτυρία από τον ίδιο τον Χριστό. Ο ναός είναι ο οίκος, είναι το σπίτι του Θεού. Αλλά να πάμε και στον Άγιο Ιάκωβο του Τζαλή και έναν πολύ μεγάλο, νεότερο, σύγχρονο Άγιό μας, που πιστεύω, εάν δεν τον γνωρίσατε στη ζωή σας, τουλάχιστον θα ακούσετε ή θα διαβάσετε κάτι για αυτόν τον μεγάλο Άγιο. Πήγε κάποτε μια παρέα ανθρώπων να εξομολογηθεί στο ναό και αφού εξομολογήθηκε μια γυναίκα, σκέφτηκε ας πάω στην εκκλησία, να ανάψω το κεράκι μου, να προσκυνήσω και τις εικόνες. Και όπως ήρθε στο templo, η πλαϊνή η πόρτα του ιερού ήταν μισάνοιχτη. Και περίεργη όπως είναι, στις γυναίκες δεν είναι καθόλου περίεργης. Περίεργη όπως ήταν, έβαλε το κεφάλι της μέσα, δηλαδή τι υπάρχει μέσα στο ιερό, τι θα υπάρχει. Η Αγία Τράπεζα και η Άγια. Και βλέπει πάνω στην Αγία Τράπεζα έναν νεαρό να κάθεται πάνω στην Αγία Τράπεζα. Και όταν τον είδε, θύμωσε, νευρίασε, στενοχωρέθηκε. Τι είναι αυτά που κάνεις, του λέει, άντε κατέβα κάτω. Αλλά σας ξέρουμε εσάς τους νέους που είστε άπιστοι, που είστε άθεοι, που είστε αναρχικοί, που τα σαν έχετε εισοδώσει όλα και δεν υπολογίζετε τίποτε. Άντε κατέβα κάτω από την Αγία Τράπεζα, δεν τρέμεσε. Και εκείνος την άκουγε και χαμογελούσε. Και αφού είπε και ξετύπα τη γυναίκα, της λέει, και εσύ καλή μου κυρία, τώρα που πήγες και εξομολογήθηκες, γιατί είπες αυτές τις αμαρτίες. Αλλά αυτήν δεν την είπες, εντάξει. Γι' αυτό πάμε να εξομολογηθούμε. Να πούμε ότι θέλουμε, γιατί μας αρέσει και γιατί μας αναφέρει, να πούμε τα ελαφριά και τα βαριά όχι. Από εκεί θα ξεκινήσουμε. Εν πάση περιπτώσει. Ποιος είσαι εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά και μου λες αυτά τα πράγματα. Εγώ είμαι εκείνος που εσύ αύριο θα έρθεις να κοινωνήσεις. Και εξαφανίστηκε. Η Αγία Τράπεζα είναι ο θρόνος του Θεού. Είναι ο Πανάγιος Τάφος. Είναι ο θρόνος του Θεού. Εδώ πάνω κάθεται ο Χριστός. Έχουμε βάλει και τα ρίψα των Αγίων. Προς το παρόν είπαμε προσωρινά επάνω στο Άγιο Μυστήριο. Αύριο στην κανονική ακολουθία των εγγενείων, Σεβασμιότατος, με μια μικρή ψαλωτή θα τα βάλει μέσα στο λεγόμενο φυτόν, στο κέντρο της Αγίας Τραπέζης. Και θα έχετε αυτούς τους Αγίους για πάντα κοντά σας, μαζί σας η ευλογία και αγιασμό. Και εφόσον τώρα, για να τελειώσω, εφόσον ο ναός είναι το σπίτι του Θεού, του Πατέρα μας. Δεν είναι Πατέρας μας ο Θεός. Δεν λέμε Πάτερ μόνο εν της ουρανής. Ο ίδιος ο Χριστός μας το δίδαξε. Να λέμε αυτά τα πράγματα. Και εφόσον είναι το σπίτι του Πατέρα μας, είναι και δικό μας σπίτι. Που σημαίνει συχνά, πυκνά, πρέπει να ερχόμαστε στην Εκκλησία. Μάλιστα, ο Άγιος Δαμασκηνός ο Στουρίκης λέγει να τρέχουμε στην Εκκλησία. Όχι απλώς να πηγαίνουμε, αλλά να τρέχουμε με όρεξη, με πολύ μεγάλη προθυμία. Όχι, αφού πήγα την περασμένη Κυριακή, δεν βαριέσαι. Και αυτή τώρα την Κυριακή που μας έρχεται, αν δεν πάω, δεν χάλασε κόσμο. Χάλασε και παραχάλασε. Ποτέ δεν λείπουμε από την Εκκλησία. Πρέπει να τρέχουμε στην Εκκλησία. Και τι να κάνουμε στην Εκκλησία. Να δείξουμε το φορεμό μας και τα κοσμήματά μας και το χτένισμά μας. Πάμε να δούμε την παρέα μας και να μάθουμε τα νέα της εβδομάδος, να κοτσοβολεύουμε την ώρα της Θείας Λειτουργίας. Ασφαλώς όχι. Πάμε να ακούσουμε λόγο του Θεού, λέει ο Άγιος Δαμασκηνός ο Στουδίτης. Πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός ο Άγιος που γιορτάσει. Τι έκανε, πώς έζησε και τα θαύματά του, οι ερετές του, ώστε και εμείς να τον μάθουμε, να τον γνωρίσουμε και να τον λυμηθούμε. Πάμε να προσευχηθούμε. Όλα καλά χέρια. Φτάνει αυτό, δεν φτάνει. Θα σας πω κάτι και σας φαίνεται παράξενο. Στην Εκκλησία, στην Θεία Λειτουργία, δεν πάμε ούτε να προσευχηθούμε, δεν πάμε ούτε να κάνουμε κάτι άλλο. Κάνουμε κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Στην Θεία Λειτουργία πάμε για να κοινωνήσουμε. Να ρωτήσω πόσες φορές κοινωνάμε τον χρόνο. Δεν φτάνει Χριστούγεννα και Πάσχα. Αλλά βεβαίως αυτό δεν θα το κανονίσουμε μόνοι μας εμείς και δεν θα το αποφασίσουμε μόνοι μας εμείς. Ο καθένας πρέπει να έχει το πνευματικό του, να ζει ζωή χριστιανική, να αγωνίζεται, να κάνει τον πνευματικό του αγώνα, να προσεύχεται, να νηστεύει, να εξομολογείται, να αγαπάει τον συνάνθρωπό του. Τι λέμε, πριν βγει το Άγιο Ποτήρι, η Κοινωνία, με το φόβο Θεού
πίστεως και αγάπης. Πρέπει να συντρέχουν κάποιοι λόγοι και κάποιες προϋποθέσεις. Και όταν γίνονται αυτά, έχουμε την ευλογία του πνευματικού μας να πάμε να κοινωνήσουμε. Έτσι λοιπόν, βλέπουμε ανθρώπους να εκκλησιάζονται τακτικότατα και να κοινωνούν αραιότατα. Πάρα πολύ αραιά. Είναι πολύ μεγάλο λάθος. Στην εκκλησία θα πηγαίνουμε συχνά, τακτικά, κάθε μέρα ή δυνατόν, είναι το σπίτι μας, πρέπει να γίνει το σπίτι μας, αλλά πηγαίνουμε, αγαπητοί μου, για να κοινωνήσουμε. Όλη την εβδομάδα πρέπει να έχουμε αυτόν τον αγώνα και αυτή την αγωνία. Τι πρέπει να κάνω, πώς πρέπει να ζήσω, ώστε την Κυριακή που θα πάω στην εκκλησία να μπορέσω να κοινωνήσω. Οι Άγιοι τους οποίους φέραμε και ο Άγιος Παντελεήμων που είναι ανάμεσα σε αυτούς, στον οποίο τιμάται ο ναός αυτός, να δίνει σε όλους μας φώτιση, να δίνει υγεία, όχι μόνο σωματική, αλλά και πνευματική, στα μυαλά και στην ψυχή, ώστε να γνωρίσουμε το θέλημα του Θεού και να βρούμε την οδό της μετανοίας και έτσι. Και ποια είναι η οδός της μετανοίας, εκείνη που θα μας οδηγήσει κοντά στον Χριστό, που θα μας οδηγήσει στη σωτηρία. Αυτή τη σωτηρία να δώσει ο Θεός σε όλους μας, όλοι μας να την αποκτήσουμε. Αμήν. Νύρα πολύ στον δούλο σου Δέσποτα, κατά το ρήμα σου εντυλίνει, ότι είδωρε οφθαλμή με το σωτήριό σου, εκείνος κατά πρόσωπον πάντα των λαών, φως αποκάλυψη εθνών και δόξα λαού σου Ισραήλ. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστης τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημί. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένα και του ονόματος σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, έως το ως τον ουρανό και επί της γης, των άρθρων ημών των επιούσεων δώσει μη σήμερα, και άφηση μη τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το άρμον στερεώματος την ευπρέπεια και την κάτω συναπέδειξας ωραιότητα του Αγίου σχηρώματος εις δόξης σου, Κύριε, κρατέωσον αυτό εις αιώνα αιώνων και πρόσδεξε ημάς εν αυτό απαύτως προσαγώμε τας ιδεήσεις πρεσβείας της Θεοτόκου υπάντων ζωή και Ανάσταση. Πάθρος Βασιλεύσει κατά βαρβάρων
και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στέρεος και Κύριος ο Θεός στην Αγία και ανομιλωθήσει των εξεχών και οδρών των χριστιανών. Στην Αγία, αυτού Εκκλησία και την πόλη και ενωρέτα αυτή εις αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Ιωτέρω και ευκαιρία να συγκρίνουμε και την αδιαφθόνους Θεών λόγου, τεκούσαν την όντως και τόπο της εμεγαλύνου. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίση. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα την κοινή και αίκη στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός, ημών της πρεσβείας της Παναχτάνου και Παναμόμου Αγίας Καθημικρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού προστασίας των Τιμίων Εκουβανίων δυνάμεων σωμάτων, η και εσείς του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και του Ιωάννου, των Αγίων Δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Δόξων και Καλλινίκων Ματήρων, αύριο το πρωί, ο Θεός θα θέλει, θα έρθουμε και πάλι να κάνουμε την κανονική ακολουθία των εγγενείων με τον Σεβασμιότατο του Μητροπολίτη μας. Η ακολουθία του όρθρου θα αρχίσει στις 7 παρατέταρτο. Να έχουμε κάποια άνεση, οπότε όσοι θέλουν να παρακολουθήσουν την τελετή των εγγενείων, γιατί πιστεύω πολύ δεν έχετε παρακολουθήσει ποτέ στη ζωή σας και ίσως είναι και η πρώτη και τελευταία. Οπότε πρέπει να έρθουμε νωρίς, να παρακολουθήσουμε τον όρθρο, την τελετή των εγγενείων και στη συνέχεια και την πρώτη Θεία Λειτουργία στον εγγενιαζόμενο ναό. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Θα με πιάσεις, θα σε πιάσεις, δεν έχει ξανά. Κάνεις κανένα κοντινό. Μαρία, η Μαρία έχει